Σταμάτησε να προσθέτει κι άλλα. Συνέχισε. Εύχομαι να μπορούσα να κρύβομαι σε ένα καβούκι όπως μία κελώνα. Να το και το καβούκι. Δεν τα φέρουσε όμως τα άλλα. Μονίμως πρόσθετε. Το είδατε όλοι. Είχε κάτι να φάει. Γινόταν, έπαιρνε ένα φωτεινό πράσινο χρώμα. Αλλά πράσινο έπαιρνε όταν ζεσθενότανε. Αλλά όταν κρύωνε και ήταν πολύ πεινασμένος, έπαιρνε ένα θαμπό χρώμα γκρι. Βλέπετε πόσο πιο θαμπό είναι αυτό. Άλλαζε χρώματα ανάλογα με τη διάθεσή του. Αν κρύωνε, ζεσθενότανε. Και καφέ. Ναι, όταν καθόταν σε κάτι καφέ, έπαιρνε καφέ χρώμα. Όταν ο χαμελέοντας ήταν πεινασμένος, καθόταν ακίνητος και περίμενε. Μόνο τα μάτια του κουνούσε πάνω κάτω έτσι. Για να το κάνουμε. Πάνω κάτω. Έτσι, μπράβο, έτσι παραμόνευε, Έλενα. Σε όλες τις μεριές. Μέχρι να βρει κάτι